Γεια σας παιδιά, είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Είχα κάνει 2 βίντεο LOL και σήμερα αποφάσισα να κάνω Minecraft. Οπότε βλέπετε έβαλα bonus chest επειδή βαριέμαι να φτιάχνω ξύλα και όλα αυτά. Για να μην τόσο βαρτώ το βίντεο. Τι κάνω. Ωραία. Το πήρα. Ναι, ωραία. Ωραία, πάμε να πάρουμε λίγη τροφή. Εδώ θα χτίσουμε 100% σπίτι. Γουρουνάκια. Πολλά γουρουνάκια. Κοίτα γουρίτσες. Ψοφά. Θέλω κρέας. Μην γυρνάς σε πλάτη εμένα. Αφού σου χτύπησα. Ωραία. Για να δούμε. Πάρουμε λίγα ακόμα. Ωραία. Γιατί χαλάω το τσεκούρι, δεν έχω ιδέα. Θα κόψω ξύλο μετά. Ωραία. Λίγο ακόμα. Ωραία, λίγο ακόμα. Ωραία. Πάμε να χτίσουμε σπιτάκι. Πλάκα. Πάμε να κόψουμε ξύλο. Ωραία. Για να δούμε. Πρέπει να βρούμε πρόβατα για να φτιάξουμε κρεβάτι. Ωραία, πάρουμε και αυτό το δέντρο. Πετάξει κανένα μήλο μήπως? Όχι. Για να δούμε. Ας ψάξουμε για πρόβατα. Τι είναι αυτό εδώ? Δέντρο. Ναι. Λιμνούλες. Δεν έχει πουθενά πρόβατα. Για να δούμε. Όπα. Ω Μιτσί, δεν βλέπω τίποτα. Τα chunks. Α, ωραία. Έλα εδώ. Ωραία. Με κοιτάει παράξενα. Ωραία. Προβατώ. Άντε και νίξου. Θέλουμε πόσο γουλ? 1. Ωραία. Κάτι και εδώ άλλο 1. Να, ωραία. Και θέλουμε άλλο 1 πρόβατο. 2. Αχα, ακριβώς. Ωραία. Πάρε και αυτό γιατί μας δίνει και φαΐ. Παλιά δεν μας έδινε. Στο 1,8 όμως τώρα μας δίνει. Αλήθεια. Ωραία. Τι άλλο να κάνουμε? Ωραία, cool. Ανέβα γρήγορα, γιατί άκουσα ζόμπι. Οπα. Άστο καλύτερα. Δεν είμαι για παρκούρ εγώ.
Ωραία. Θα δούμε που θα χτίσουμε το σπιτάκι μας. Για να δούμε. Θέλω κοντά σε νερό. Γελέδες, ωραία. Πού θα το χτίσουμε? Εδώ. Αυτό είναι δέντρο. Όχι, βουνό, εντάξει. Ωραίο μέρος. Ευθεία, δίπλα σε βουνό. Μ' αρέσει. Πολλά ζώα. Πάμε. Το θέλω αρκετά μεγάλο, να σου πω την αλήθεια. 1, 2. Αλήθεια, κόλλησε το κεφάλι σου εκεί. Έψω. Αμάν ρε φίλε. Ωραία. Μπορούμε... Άστα. Ελπίζω να μην νυχτώσει γρήγορα. Είναι στην άκρη. Ωραία, ευχαριστώ. Όχι, ένα ακόμα. Πάμε. 2. Τσαφόρα. Και θέλω άλλο ξύλο. Γιατί μπήκες μέσα? Ωραία. Έχει κοντά ξύλο από εδώ. Όχι, γι' αυτό. Πάμε και από εδώ, για να πάρουμε και λίγη άμμο που θέλουμε. Κάνουμε τζάμια. Να δούμε. Ξύλο. Ωραία, ανοιχτώνει. Ναι, σιγά σιγά πέφτει ο ήλιος. Πάμε. Έχω ακόμα wood. Και πεινάω. Όσο έχω λίγο ψωμί. Πάμε άλλο ένα δέντρο, παίρνουμε και λίγη άμμο. Καλά, άμμο όχι, δεν παίρνουμε, δεν προλάβουμε. Και να τελειώσουμε το σπίτι γρήγορα. 15, πάμε. Ωραία. Με 60. Αυτό δεν νομίζω να φτάσουν ούτε πάλι. Δεν γίνεται να μην βάλω ένα λάθος μπλοκ εγώ. Πού πήγε? Ωραία. Το είδατε? Οπότε πάμε από εδώ. Και αν μπει κανένα γουρούν μέσα είναι νεκρό. Οπότε τσαφ. Τσαφ, τσαφ. Ωραία, κομπλέ. Θέλουμε για πόρτα. Κομπλέ. Ωραία. Φτιάξουμε... νυχτώνει. Φτιάξουμε και ένα chest. Είχα ήδη ένα. Ωραία, πάμε double. 4. Ουφ. Παρατρίχα. Φτιάξουμε και ένα bed. Βάλτε εκεί. Φου νυχτώνω ρε φίλε, τι λες?
Έλα. Κοιμήσου, κοιμήσου, κοιμήσου. Γιατί δεν κοιμάσαι? Κοιμήσου. Άντε, επιτέλους. Επιτέλους. Α, ξημέρωσε. Πάμε να κόψουμε... Όχι ξύλο. Οπα, έχω καθόλου ξύλο. Όχι. Μπορεί. Ναι, ακριβώς. Θα φτιάξω ένα φτιάρι. Ωραία, κουμπλέ, να πάρω ηλιά μου για τζάμια. Για να δούμε. Ωραία, για να δούμε. Έγιναν. Σχεδόν έγιναν. Ωραία, πήρα και level. Καλά ένα. Και εντάξει. Πάμε. Όχι λάθος, 16 sand. Αυτό τι να κάνω. Δίλημμα. Οπότε φτιάξουμε ένα iron pickaxe καταρχάς. Φτιάξε και ένα sword. Δεν μας φτάνει όμως. Φτιάξουμε και ένα κράνος ρε φίλε τώρα. Πολύ ωραίος. Ωραία. Δεν έχω φαγητό. Ωραία, ψήνει glass. Επίσης να μην βάλω λάθος glass. Ωραία. Ψήνεται. Έχω φαγητό. Όχι, λάθος. Εκεί, ωραία. Φάω το ψωμάκι μου, ωραία. Τι να βάλω εδώ μέσα. Πάμε sticks. Όχι, το θέλω μέσα. Μέσα. Έχω 3 torch. Όχι, πάω τα μέσα. Ωραία, 4. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Μου λέει θα φτάσω, πρέπει να βρω coal. Τώρα πάμε. Όπως on the city έχει εδώ. Αν το είναι on the city δεν θυμάμαι. Coal. Ωραία. Βρήκα και πολύ. Πάρω ακριβώς αέρο. Όχι. Ωραία. Πήγα level 6. Κομπλέ. Πού ήμουν τώρα, εδώ. Ωραία. Πολύ ωραία. Πόσο coal? 26 φίλε.
Να δούμε. Λίγο iron. Ωραία, και άλλο coal, καλό. Τουλάχιστον έχω φτιάξει torch. Μου σπάς. Έχω άλλο, όχι, πάμε. Πάρουμε το coal. Give. Δεν είμαι έτοιμος για εκεί. Ω, η αέρα. Έλα, ωραία. Δεν θέλω ακόμα σπηλιά. Τώρα ξέρω ότι έχουμε εδώ σπηλιά. Οπότε εκεί, παφ. No torch. Πάμε πουθενά, πάμε. Τι βγάλαμε? 5 iron, ωραία, και 46 coal. Αχ, γαλάζιο iron. Ω, τι γαλάζιος. Α, αυτά glass. Ωραία. Έχω ακόμα τώρα, βάλε να γίνονται και αυτά. Πάμε να πέσουμε γέρνο. Άστο εκεί. Πού είναι? Έξω. Ωραία, αυτός είναι ο Έλα εδώ, καλό γουρνί. Έλα, σου έχω μπέικον. Έλα. Έχεις καρότο έτσι. Δεν έχω καρότο. Δεν μείνεις, έπνιξω. Ωραία, κοιμήθηκες. Ωραία. Λίγο ακόμα glass. Και αυτό. Fuck. Και θέλω 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8. Οπότε ψήσε τις μπριζόλες. Εδώ. Πάω να βάλω λίγη ακόμα άμμο. Και μόλις ψηθούν οι μπριζόλες πάω να πάρω λίγη άμμο. Και τελειώσω λίγο τα τζάμια. Θα κλείσω το επεισόδιο. Και θα πούμε την επόμενη φορά. Εντάξει, πήρε την άμμο. Ως πια. Δεν έχει καθόλου. Η Ελλάδα. Κοιτάς. Ω. Σπεράκι. Φαΐ, πες μέσα. Καλά, τελείω. Θέλω κλάς, παρακαλώ. Είσαι καλό γουρούνι. Άκου τι θα σου κάνω. Θα σε βάλουμε στο σπίτι μου.
Έτσι έχω κάτι και οι δυο μου. Πες μέσα. Καλό γουρούνι. Έτσι. Πες μέσα. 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 Φύγεις. Μέσα. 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 Τι σε σέρα φίλε. Νευρίασα. Εκεί άκατσα. Βγάλε καθόλου κλάσ. Πέντε, ωραία. Ωραία. Να μου βγούνε και να τελειώσω το επεισόδιο. Ή να το κρατήσω λίγο ακόμα. Μπα, θα το τελειώσω. Βάλω και αυτά. Ωραία. Θέλω και torch. Φτιάξω μετά. Χώρα που είναι. Ναι, 2. Είμαι εντάξει. Ωραία. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Κόλλησα. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Δημήτρης και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Πόσο πήρα? Έλα. Ωραία. 27. Φτάνει πες. Εσύ τι χτυπάς την πόρτα? Έχεις και το γρασίδι, ψόφα. Να δούμε. Ωραία. Το mining θα γίνει εδώ. Αμέσως iron. Πόσο τυχερή. Και πολύ. Ωραία. Ωραία. Με λίγη πέτρα αυτό θέλουμε. Μ' αρέσει ο Undercity, είναι ωραίο μπλοκ. Δεν θέλουμε Undercity τώρα. Αλήθεια, τέτοιο μόνο. Πάμε, από εδώ.
Πόσο έχω? 20. Πω, καλά μου φτάνουν και μας περισσεύουν. Πάμε να φτιάξουμε ένα φούρνο. Βάλε τον εδώ μωρέ. Βάλε coal. Ας πω, βάλε μόνο το 8 iron. Οπότε θέλει ένα coal. 8 τέτοια. Και το άλλο glass. Πόσο κάνει? 8 και 8. 16. 16.